ένα πρωτότυπο έργο, μια απόπειρα σατυρικού δράματος όπως το χαρακτηρίζει ο συγγραφέας του, που είναι μάλιστα γραμμένο και θα αποδοθεί στην κριτική διάλεκτο με τη φιλοδοξία να προσθέσει ένα ακόμη σημαντικό κεφάλαιο στη μακρόχρονη παράδοσή της στα καλλιτεχνικά δρόμενα της πόλης, επανέρχεται η θεατρική ομάδα του Δικηγορικού Συλλόγου Ηρακλείου. Είμαι βέβαιος όμως ότι η παράδοση της συμβολής του Δικηγορικού Συλλόγου Ηρακλείου στην πολιτιστική ζωή του τόπου μας θα συνεχίσει να διατηρεί, όπως και αυτό το καλοκαίρι, τα υψηλής ποιότητας χαρακτηριστικά που το διακρίνουν. Πρόκειται για το έργο «Τάλος» που έγραψε ο δικηγόρος Μιχάλης Φακιανάκης σε σκηνοθεσία Σοφίας Δερμιτζάκη. Όταν παίζεται ένα δικό σου κείμενο, με τις ιδιορυθμίες του, με τα προβλήματά του, με τις δυσκολίες του, θα πρέπει να εξασφαλίζεται όχι μόνο η καλύτερη δυνατή παρουσία για το φορέα ο οποίος κάνει την παραγωγή, αλλά θα πρέπει να ποιήσει ήθος για τους συναδέλφους και για τον κόσμο που θα έρθει να το δει. Ειλικρινά, χαίρομαι πάρα πάρα πολύ που σκηνοθετώ τα παιδιά. Τα αγαπώ πάρα πολύ. Το ξέρω ότι με μισούνται καμιά φορά, γιατί τα έχω δυσκολέψει. Αλλά πιστεύω ότι είναι εξαιρετική ομάδα και ότι έχουν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα ακόμα. Μετά την απώλεια του Γιώργου Μαρκόπουλου, που συνόδευσε η καλύτερα σφράγισε την πορεία της θεατρικής ομάδας, η νέα σύνθεση επιχειρεί, διατηρώντας στοιχεία που διαμόρφωσαν μια μοναδική προσέγγιση σε σπουδαία έργα, να διαβεί νέα μονοπάτια της τέχνης και του πολιτισμού. Είμαι σίγουρος ότι ο Γιώργος, αν μας βλέπει από κάπου, θα είναι περήφανος για τη δουλειά που έχουμε να παρουσιάσουμε. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό που μπαίνει και νέος κόσμος, νέα άτομα στην ομάδα τη θεατρική και την εμπλουτίζει. Να πω ότι είχα μια πολύ πολύ καλή συνεργασία με τα παιδιά, με την ομάδα, με τους ανθρώπους. Οι παραστάσεις έχουν προγραμματιστεί για το Σάββατο 8 και την Κυριακή 9 Ιουλίου στις 9.30 το βράδυ στο Κηποθέατρο Νίκος Καζαντζάκης του Ηρακλείου, με τους συντελεστές να εκφράζουν τη χαρά τους για τη συμμετοχή αλλά και τη δημιουργία. Η δυνατότητα να μιλάς και να πείθεις είναι κοινό στοιχείο ανάμεσα στο θεατρικό ρόλο τον οποίο καλούμαστε, διδασκόμαστε, θα δείξουμε κατά πόσο τα καταφέραμε, θα κρίνει το κοινό μας και σε ένα δικαστήριο που δεν ακούνε μόνο οι δικαστές, ακούνε και οι συνάδελφοι, ακούνε και οι πελάτες. Το ποιό ήθος δηλαδή ταυτίζεται στη δικηγορία και στο θέατρο. Τη μουσική για την παράσταση έχει γράψει ο Διονύσης Παπαμίτσος, ενώ την ευθύνη για τις χορογραφίες έχει Βάσο Νιακάκη. Σκεφτόμουν να γίνει όσο πιο αυθεντικό γινόταν το έργο, να είμαι αυτός που είμαι, να δείξω τον εαυτό μου δηλαδή στη μουσική και να γίνει μια πάρα πολύ ωραία παράσταση και μουσικά και θεατρικά. Τα καταφέραμε, θα το δείτε στην παράσταση, είναι μια πολύ καλή δουλειά σε συνεργασία με το Διονύση που έκανε μια εκπληκτική μουσική για το έργο και ελπίζω να είναι όλα πολύ καλά.